Συζητήσεις που γίνονται για την αναδιάρθρωση του ελληνικού χρέους. Γιατί ακούγονται αυτές οι συζητήσεις και πιστεύετε εσείς προσωπικά ότι θα βοηθούσε σε αυτή την περίοδο να έχουμε μια αναδιάρθρωση του ελληνικού χρέους? Κοιτάξτε, συζητιέται γιατί υπάρχει πάντα η απορία κατά πόσο η Ελλάδα θα μπορέσει να έχει ένα χρέος που είναι βιώσιμο. Εμείς απαντάμε πως ναι. Και άρα συζήτηση υπέρ αναδιάρθρωσης δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα, έχει πολύ μεγαλύτερο κόστος από οποιαδήποτε πλεονεκτήματα μπορεί να φέρει. Τι θα απαντούσατε λοιπόν στους αναλυτές οι οποίοι πιστεύουν ότι η αναδιάρθρωση του ελληνικού χρέους στη δεδομένη χρονική στιγμή θα βοηθούσε την Ελλάδα περισσότερο και θα βοηθούσε την Ελλάδα να βγει πιο γρήγορα από την οικονομική κρίση? Όχι, δεν υπάρχει. Καταρχάς, η Ελλάδα, ο μόνος τρόπος για να βγει από την κρίση είναι να μειώσει το έλλειμμα της, ώστε να σταματήσει να τροφοδοτεί το χρέος και να γίνει πιο ανταγωνιστική σαν οικονομία μέσα από τις διαθροτικές αλλαγές που κάνει και μέσα από ένα πρόγραμμα αποκρατικοποίησεων για αξιοποίηση δημόσιας περιουσίας και να βοηθήσει την ανάπτυξη, αλλά και να μειώσει το χρέος. Μάλιστα. Ο κύριος Λίψκι, πριν από δύο ημέρες, όταν ξεκίνησε η Σύνοδος Κορυφής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, είπε ότι ίσως να χρειάζεται αλλαγή στο πρόγραμμα το οποίο ακολουθεί η Ελλάδα. Εσείς έχετε ζητήσει επιμήκυνση της αποπληρωμής του χρέους ή υπάρχουν συζητήσεις γύρω από αυτό το θέμα? Όχι, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Αλλαγές στο πρόγραμμα υπάρχουν κάθε τρίμηνο. Το πρόγραμμα προσαρμόζεται και αλλάζει προς το καλύτερο, θέλω να τονίσω, με την έννοια ότι έχουμε φύγει από μέτρα όπως οι περικοπές μισθών και συντάξεων και πάμε σε διαρθρωτικές παρεμβάσεις που μειώνουν το έλλειμμα πιο σωστά. Το πρόγραμμα γίνεται όλο και πιο διαρθρωτικό και τα λέει τις πραγματικές παθογένειες ελληνικής οικονομίας και αυτές προσπαθεί να αντιμετωπίσει. Κύριε Υπουργέ, μπορεί να ακουστεί κλειστή η έκραση για το πότε θα βγούμε από το τούνελ της οικονομικής κρίσης. Ποια είναι η δική σας εκτίμηση, σε ποιο σημείο βρισκόμαστε? Είμαστε στην μέση μιας πολύ μεγάλης προσπάθειας, η οποία δεν είναι απλώς ένα sprint, αλλά είναι ένας μαραθώνιος. Ο Πρωθυπουργός στο Υπουργικό Συμβούλιο το είπε πάρα πολύ καθαρά προχτές. Η προσπάθεια θα χρειαστεί χρόνο, οι θυσίες είναι μεγάλες ήδη από τους Έλληνες πολίτες και δεν πρέπει με κανέναν τρόπο να πάνε χαμένες. Δεν πρέπει δηλαδή να υπάρχουν πισωγυρίσματα και να σταματήσουμε στη μέση ενός δρόμου που είναι ο μόνος που μπορεί να βγάλει την κρίση.